Γεια, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βιντεάκι στο κανάλι μου. Σήμερα θα παίξουμε ένα horror game με την κολλητή μου τη Δέσποινα. Γεια σας παιδιά και από μένα. Σήμερα λοιπόν θα παίξουμε στο Roblox ένα παιχνίδι που λέγεται The Box of Horror Stories και θα παίξουμε την ιστορία Property Inspector. Πριν ξεκινήσουμε όμως θέλω να κάνετε όλοι ένα like και ένα subscribe για να συνεχίσουμε να κάνουμε τέτοια βιντεάκια. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε! Α, όχι, εδώ είναι για 3 players. Εδώ είναι και εδώ. 2 players. Πάμε, μπες. Λοιπόν, έχουμε καιρό να κάνουμε βιντεάκι. Γιατί ναι, οπότε δεν ξέρω πότε. Τώρα ξεκινήσατε τα σχολεία και αυτά, αλλά τώρα που έρχεται καλοκαίρι, τελειώνουνε, θα κάνουμε πολλά. Θα κάνουμε πιο πολλά βιντεάκια, ναι. Και shorts. Ναι. Shorts ειδικά. Α, έχουμε και κινητό. Α, το κινητό είναι και καλά για το φακό το κινητό. Ναι, νομίζω από εδώ. Ναι. Και άμα... Περίμενε. Και άμα έχει και κάποια ξένη γλώσσα και αυτά, μπορείς να δεις τι γράφει με το κινητό. Ναι, να τη μεταφράσεις. Ωραία, η δουλειά μας είναι να ψάξουμε αυτό εδώ πέρα το στοιχειωμένο σπίτι. Και λέει ότι το είχε μια πλούσια οικογένεια που εξαφανίστηκε 30 χρόνια πριν. Πολύ ωραία. Καλά θα πάει αυτό και σήμερα. Πρέπει να χτυπήσουμε και κουδούνι, καλέ. Ναι, δεν πρέπει να είμαστε αγενείς, Μαριάννα, σε παρακαλώ. Ναι, το βρήκες. Τώρα χτυπήρε ο πόνος. Είδες που το έλεγα! Συγγνώμη. Εμείς κάπου πέσαμε τώρα. Αυτός είναι κυριολεκτικά ο ορισμός του άνοιξε η γη και με κατάπια. Ναι, ξεκάθαρα. Δες εδώ πόσο ψηλό είναι, ρε φίλε. Πώς επιβιώσαμε φάση. Δες λίγο πόσο ψηλό είναι. Ναι, μπρο. Α, πρέπει να φύγουμε εμείς. Εγώ δεν θέλω να φύγω. Μπορεί να βρούμε και άλλα παιδάκια εδώ πέρα. Πώς να ψάξουμε. Α, περίμενε, έλα λίγο. Είναι κλειδωμένα. Πολύ ωραία. Ναι, σου φαίνεται, ρε, του φαίνεται. Έχει vent εδώ. Να κάτσω εγώ μέσα στο σκουπίδι και... Ωραία είναι. Το βρήκες. Ναι, εδώ πέρα είναι το way out. Ναι, απλά έπρεπε πρώτα να το πει, γιατί έχει μεγάλη διαφορά να το κάνουμε πριν το πει. Ναι. Ναι, έχει ακόμα ρεύμα μάλλον. Μετά από 30 χρόνια, ναι, σίγουρα. Το φούντελε, θα γίνουμε, πώς φαίνεται που θα γίνουμε. Περίμενε. Περίμενε κιόλας. Ναι. Άμα εμείς, ξέρω εγώ, κολλήσουμε μέσα σε αυτό. Εγώ γιατί δεν βλέπω τίποτα τώρα, ας πούμε. Ούτε εγώ βλέπω τίποτα. Α, γιατί ανεβαίναμε, ρε. Α, πολύ ωραία. Ναι, καθαρό είναι πάντως. Δεν το καθαρό, ρε. Είναι να σου πω κάτι, είναι πολύ πιο καθαρό όμως από ό,τι θα ήταν. Ναι, τι. Δεν μ' αρέσει το σπίτι αυτό. Ούτε εμένα. Είναι κλειδωμένο. Πολύ ωραία. Όπα, μπορεί να τραβήξεις βίντεο με το κινητό. Έλα, Δέσποινα, γίνε κάμεραμαν. Έλα, δεύτερο βίντεο μέσα στο βίντεο, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Άνοιξα μια πόρτα. Ένα πτώμα. Όχι, δεν είναι πτώμα, ρούχα είναι. Στο μπάνιο. Πού το είδες το πτώμα? Δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι πτώμα. Αυτό υποτίθεται ότι είναι σκουριά, θέλω να φαντάζομαι. Πού είσαι, περίμενε με, μωρέ. Δεν ξέρω, πήγα σε μια πόρτα. Α, είναι κλειδωμένα το μπέ. Ρε, συγγνώμη.
Τόση ώρα στο basement δεν ήμασταν. Ναι. Και γιατί θέλει να ξαναπάμε. Δεν θέλει, υποτίθεται ότι και καλά τέτοιο. Ότι εξερευνούμε τώρα το σπίτι και δεν ξέρουμε εμείς που είναι το κλειθετή. Είναι ωραία. Συγγνώμη ρε φίλε, όλα κλειδωμένα τα έχουμε. Με ρωτήσατε εμένα αν θέλω, ξέρω εγώ, να εξερευνήσω το σπίτι. Συγγνώμη, όλοι τώρα δεν ήμασταν εδώ μέσα. Ναι. Τώρα ήμασταν εδώ μέσα. Πολύ ωραία. Αυτό είναι πιο μεγάλο από το μπάνιο μου. Πού είσαι? Εσύ που ανάς. Γιατί έχει τόσα κόκκινα κυριά μου. Κάνουμε τελετές εδώ πέρα. Δεν θέλω να πάω πάνω. Πάνω θα έχει κανένα πτώμα. Πάμε πάνω. Όχι, εγώ θέλω να πάω κάτω στο σκουπιδοπενεκέ μου. Πάμε να πηδήξουμε, Μαριανά. I believe I could fly. Ναι, ξέρω εγώ, θα μπορούσε να το κάνει γυμναστήριο. Θα μπορούσε να το κάνει πολλά πράγματα. Πολύ περίεργο, Μαριανά. Είχε μύγες. Kids room. Και γιατί δεν μας αφήνει να μπούμε εκεί μέσα, ξέρω. Γιατί έχει πτώματα. Το είπαμε αυτό. Έχει πολλά παιδάκια. Πώς και δεν είναι τα παιδάκια στο υπόγειο. Φαίνονται, εντύπωση. Δέσποινα, τρύπα. Τρύπα για το δωμάτιο των παιδιών. Έλα εδώ. Στον τοίχο. Κάτω και εδώ κάτω. Παιδιά, όντως ήταν. Έχει ένα σπίτι κάτω. Μπορούμε... Πάμε να εξερευνήσουμε. Κι άλλο. Είναι για guests εδώ. Ναι. Τι, ολόκληρη σπιταρόνα και δεν θα έχουν δωμάτιο για επισκέπτες, με δουλεύεις? Μαριάννα, ψήσου να με περιμένεις λίγο. Από πού μπαίνουμε? Από εδώ. A storage room full of random stairs. Η προφορά σε άλλο επίπεδο. Έλα να μπούμε. Ένα μπαλόν. Ένα βιβλίο. Μπράβο. Άκουσες αυτό το μπαμ. Ναι. Βρήκα ένα κλειδί. Περίμενε με. Μήπως είναι κάπου έξω. Μήπως το κλειδί, ξέρω, σε Το κάποιο... έχω βρει. Το βρήκα το κλειδί, Μαριάννα. Ναι, μήπως το κλειδί είναι για κάποια αυλή, ξέρω εγώ, για κάτι τέτοιο. Όχι, για εδώ πέρα είναι. Αλήθεια. Δεν είναι. Συγγνώμη μας. Ένα λίγο. Κάτι έχει. Ο Πατσίφ. Τι θα δούμε. Το κλειδί. There's a key hidden in the bathtub. Wow, εγώ το λέω αυτό, Μαριάννα. Ωραία. Το πήρα. Εντάξει, να σου πω κάτι τώρα, δεν φοβάμαι ρε φίλε, έχω γίνει brave. Πάω σε λάθος δωμάτιο όμως. Όπα, Το τι ήξερα. Το ήξερα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Από εκεί ήταν ή από εδώ? Δεν ξέρω. Πρέπει να βρούμε ένα μέρος να υποστούμε. Πάμε στην τουλάπα, δεν ξέρω για σένα. Στην τουλάπα. Κρύφτηκα. Κρύψου, κι εγώ κρύφτηκα. We are cooked.
For sure. Τραλαλέρο, τραλαλά. Μπρο μου, είμαστε μαγειρεμένοι. We are good. For sure. Μπρο, φαντάζεσαι αν το βλέπει αυτό κάνα μικρό παιδάκι. Συγγνώμη βέβαια. Ναι, νομίζω στην αρχή πρέπει να βάλεις ένα μπροστά μου. warning. Είναι μπροστά μου, Δέσποινα. Εμένα δεν είναι, ευτυχώς. Είναι creepy. Μαριάννα! Ήτανε μπροστά μου. Κοίταγε μέσα από την τρύπα της δουλάπας. Και εμένα. Αυτό ήτανε creepy. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να φύγουμε. Όχι. Τι μου. Θέλουνε κι άλλο. Τι ωραίο δωμάτιο. Ένα αρκουδάκι. Πού είναι η Άναμπελ? Η Άναμπελ μας το είπε από εδώ μόνο. Δες εδώ τι ωραίο, μωρέ. Yo. Όντως όλα τα παιχνίδια κοιτάνε προς την δουλάπα. Τώρα το παρατήρησα. Την ανοίγω. Την άνοιξα. Ένα κλειδί. Το πήρε. Δεν μου αρέσει αυτό. Ποιος το πήρε? Δεν το πήρα εγώ. Όχι, δεν με αφήνει να το πάρω. Κάτσε, θα το πάρω εγώ αυτό. Πήρε το προηγούμενο. Υπάρχει. Ουρία. Κάτσε, γιατί. Ωραία, πάμε. Ωραία, τώρα φοβήθηκα. Θα πας εσύ μπροστά. Αυτή όμως. Βρήκα κι άλλο Old Book. Ναι, νομίζω γενικά ψάχνω για Old Book. Πάω στοίχημα ότι κάπου ξέρω εγώ θα έχει να κουνήσουμε κάνα τέτοιο και θα βρούμε καμιά μυστική πόρτα. Φαντάσαι. Το πιστεύω. Νομίζω ρίξα κάποια βιβλία. Let's see the notes. Λέτσι. Τα οποία είναι που... Λοιπόν. Inspection started at 9:45 p.m. The structure appears stable, but strange noises persist. Footsteps from the upper floor. Is there someone else present? We'll investigate further. Something about this place feels off. Μετάφρασε εδώ τώρα. Περίμενε. Λοιπόν... είναι άλλο. Ναι, τρίτη μέρα σε αυτό το σπίτι. Το ράδιο μου δεν δουλεύει. Ο φακός μου αναβοσβήνει. Όσες μπαταρίες και να αλλάξει. Μπράβο. Η ανοιχτή πόρτα ορκίζομαι ότι ήταν ανοιχτή όταν ήρθα, αλλά τώρα δεν κουνιέται. Ακούω κάποιον να περπατάει στον πάνω όροφο, αλλά δεν είναι κανείς μαζί μου. Δεν είναι κανείς εδώ πέρα, κάποιος άλλος. Ή είναι μήπως? We never know. Λοιπόν, δεν θέλει να φύγουμε. Βρήκα... Το The Huts τώρα τι είναι? Τέλος πάντων. Βρήκα τέλος πάντων αυτό κάτω από το τζάκι, αλλά οι τοίχοι κουνήθηκαν. Το τούνελ δεν ήταν εκεί πέρα πιο πριν. Παρακολουθεί. Αυτό παρακολουθεί. Ξέρει ότι βρήκα τρόπο για να βγω έξω. Αν κάποιος το διαβάσει αυτό, μην διστάσεις, τρέξε. Νομίζω πρέπει να τρέξουμε. Πρέπει να βρούμε το τζάκι. Να το τζάκι. Πού είναι? Να το εδώ.
Αλήθεια τώρα. Να το. Μια καταπακτή ήταν το hat. Ναι. Ω, καλά θα πάει αυτό. Πολύ καλά. Αρχίζει και δεν μου αρέσει το πράγμα. Λοιπόν, παιδάκια. Τι όμορφα, τι ωραία, τι καταπληκτικά. Και θα είναι από πάνω το αυτή η βλακή. Το ήξερα. Λες και το ήξερα. Πάω πάνω. Δεσπινά! Τι! Δεσπινά! Εκεί που ήμασταν πριν! Τρέχα! Ωραία, κρύφτηκα. Μαριάννα, τρέμω, δεν μπορώ, φοβάμαι. Να ξέρετε, γενικά εγώ φοβάμαι πάρα πολύ τα horror. Η Μαριάννα είναι αυτή που με πείθει κάθε φορά να παίξουμε και κάθε φορά το μετανιώνω. Αλλά λέμε τώρα. Ναι, γιατί εγώ βλέπω θρίλερες και είναι, ξέρω εγώ, παιδική ταινία. Λες και είναι Peppa Pig. Θα πάθω. Δεν ξέρω τι θα πάθω αν ξαναφάω jumpscare. Αλήθεια σου λέω. Και αυτό δεν είναι... γεια σου φίλε μου. Φοβάμαι. Νάτος. Πού είσαι, μωρέ γλυκούλικο? Ωραία, τώρα τι κάνετε? Τι Τώρα ξαναπάμε. Αυτό είναι ακόμα αναμένο εδώ πέρα. Ναι, ήμουνα σίγουρη ότι πρέπει να σβηθεί. Και όλος τυχαίως έχει εδώ πέρα έναν κουβά με νερό. Όλος τυχαίως. Τι, ρε? Και το νερό τώρα μπήκε, έτσι? Δεν είναι πριν από 30 χρόνια, 40? Ναι, καλά, είναι... Τώρα, καινούριο, το έβαλε ο προηγούμενος, καλέ. Όχι, το έβαλε το τερατάκι, μας βοήθησε. Ναι, πώς θα πάμε εκεί μέσα εμείς? Ναι. Να ξέρεις, αυτό τώρα θα είναι κάτω και θα μας περιμένει. Εγώ απλά το λέω. Όχι, δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Τρέχα πίσω, full speed, δεν ξέρω, κάνε κάτι. Όχι, εδώ τρέχουμε. Μαριάννα, δεν βλέπω. Είναι από πίσω. Θέλω να δω πίσω, αλλά φοβάμαι θα γίνει βλακεία άμα δω πίσω. Εγώ δεν βλέπω κάτι. Εσύ πρέπει να δεις πίσω τελευταία, γιατί εγώ δεν βλέπω. Τι είναι, πρώτη είναι. Πες να πηγαίνουμε μαζί. Κάλε. Τρέχα, Νέβα, έχει και κόκκινη πόρτα. Τι κάνουμε? Όχι, περίμενε. Λοιπόν, υπάρχουν να ξέρετε κι άλλα endings, υπάρχουν κι άλλα τέλη. Στην τουλάπα, έλα λίγο στην τουλάπα. Μαριάννα, εγώ βγήκα. Εγώ δεν έχω βγει ακόμα. Έλα, βγες. Έπρεπε, έγινε μεγάλη αλλαγή, ρε. Έβαλα την τουλάπα μπροστά από την πόρτα. Πολύ ωραία. Να σου πω, βγες και άμα είναι θα κάνουμε και το άλλο ending. Έκανα βλακεία, εγώ πήρα άλλο ending. Τι? Έβαλα την τουλάπα μπροστά και δεν με άφηνε να βγω. Και μπήκε και με έφαγε. Γι' αυτό, κάτι... Ωραία, λοιπόν, παιδιά. Κάτσε, αφού έβαλες μπροστά την τουλάπα, πώς μπήκε και σε έφαγε? Λέω ότι και καλά κατάφερε και πέρασα από την τουλάπα, κατάλαβες. Παιδιά, πέρασε μέσα από την τουλάπα. Λοιπόν, το δικό μου τέλος έλεγε ότι
Και καλά έφυγα από το στοιχειωμένο σπίτι χωρίς δισταγμό. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, πάμε πάνω να κάνουμε το ending. Εδώ. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Και γράψτε μας κάτω στα σχόλια αν θέλετε να κάνουμε part 2. Και μετά part 3, part 4. Γενικά να κάνουμε μια σειρά μέχρι να τελειώσουν οι ιστορίες. Αυτά. Άμα σας άρεσε... Περίμενε. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like. Σπάστε το κουμπί του subscribe. Αυτά. Γεια! Γεια!